This love is killing me, λέει ο Νίκος. Νίκο Γκάνο, καλησπέρα σου. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες στην παρέα μας και εσύ και καλώς να σε δεχτούμε και αύριο βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι καλά? Είμαι μια χαρά. Μπράβο, χαίρομαι. Τι μας ετοιμάζεις? Θα έρθω αύριο, λοιπόν, θα χορέψουμε, θα τραγουδήσουμε. Θα έρθω μαζί με τους χορευτές μου για να κάνουμε ένα πολύ ωραίο show. Και θα τραγουδήσουμε τραγούδια, θα χορέψουμε, θα περάσουμε πολύ ωραία, νομίζω. Μπράβο, χαίρομαι. Έχουν λυσάξει όλες εδώ πέρα. Περιττώ να σου το πω αυτό. Με παίρνανε τηλέφωνο και μου λένε: θα έρθει στο σταθμό ο Νίκος. Λέω: παιδιά, όχι, αλλά να πάτε να τον δείτε, λέω, από κοντά. Εκεί θα σας κάνει τα δικά του, λέω. Θα μας τραγουδήσεις, νομίζω, κιόλας, έτσι. Και αυτό που ακούμε τώρα από πίσω, This Love is Killing Me και Break Me. This Love is Killing Me, Break Me, Last Summer, κοίτα τι έκανες, πόσο ακόμα και άλλα πολλά. Έτσι. Τι έγινε, βρε παιδί μου, με εκείνο το Last Summer? Νομίζω ότι έτσι έψαχνα λίγο στα αρχεία, ξέρεις, και τα λοιπά. Νομίζω ότι είσαι ο πρώτος που έκανε έτσι μεγάλη επιτυχία με αγγλικό στίχο και είσαι Έλληνας, έτσι. Ναι. Νομίζω ότι είσαι ο πρωτοπόρος και χαιρόμαστε ιδιαιτέρως γι' αυτό, γιατί ξέρεις, βγήκανε αρκετά πράγματα ύστερα. Δηλαδή πήρανε μία φόρα, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, και ξέρεις, άνοιξες ουσιαστικά το δρόμο. Χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί ήταν κάτι που ήθελα πολύ να το κάνω αυτό. Να τραγουδήσω αγγλικά τραγούδια και νομίζω ότι τελικά μου έκασε καλά. Δηλαδή μου πάνε, έτσι, από ό,τι μου λέει και ο κόσμος. Είχε γίνει και ολόκληρος σάλος τότε, ξέρεις. Ναι, είχε γίνει ένας... Ποιος είναι αυτός, δεν είναι εκείνος, δεν είναι ο άλλος. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι καλά κάνατε εκεί και με τον κύριο Πουνέντη και το κρατήσατε μυστικό, γιατί ξέρεις, όλοι λένε τα χειρότερα στην αρχή, άμα ακούσουν ότι είναι Έλληνες, μωρέ, που πάει. Τότε ειδικά, ναι, ήταν λίγο τα πράγματα πιο περίεργα. Τώρα έχει ανοίξει πια. Και νομίζω ότι επιτέλους καιρός ήταν να πάμε και ένα βήμα παραπέρα. Οπότε λοιπόν, για να έτσι αναθεωρήσουμε λίγο τα πράγματα, και dance show έχουμε και τραγούδι έχουμε και αυτόγραφα έχουμε, το λέω γιατί και φωτογραφίες και φωτογραφίες όποιον θέλει. Και γενικά θέλω να είμαι πολύ φιλικός με τον κόσμο, γιατί αυτοί είναι που σε κάνουν ότι είσαι. Σωστό, πολύ σωστό. Τι άλλο θέλω να σε ρωτήσω, θα μείνεις καθόλου παραπάνω ή θα φύγεις κατευθείαν, βέβαια? Θα μείνω λίγο το πρωί να κάνω μια βόλτα, θα πάω για ένα καφέ. Θα ήθελα να πάω και λίγο πιο έξω από την Καλαμάτα, δεν ξέρω αν ξέρεις. Γιατί έχω καταγωγή από εκεί, ο παππούς μου. Από το Διαβολίτσι. Δεν ξέρω όμως, δεν έχω πάει ποτέ. Αλήθεια? Να πας. Θα πάω. Έχουμε πολύ ωραία χωριά εδώ πέρα γύρω-γύρω και ξέρεις, δεν είναι μόνο αυτό το χωριό που σου έρχεται στο μυαλό, ρε παιδί μου, το κλασικό, ο παππούλης, ναι. Ξέρεις, η γιαγιάκα και τα λοιπά. Ξέρεις, έχει αρχίσει, ρε παιδί μου, το πράγμα και αναπτύσσεται. Είναι και τουριστική περιοχή εδώ πέρα. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στην Καλαμάτα για live. Δεν έχω ξαναέρθει. Και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί όπως είπα... Ελπίζω να είναι και τυχερή και να μας ξανάρθεις και να μας ξανάρθεις. Βεβαίως. Να περάσεις καλά, να περάσουμε κι εμείς καλά μαζί σου. Καλά, εμείς δηλαδή σε θέλουμε. Το θέμα είναι να μας θέλεις κι εσύ. Κατάλαβες? Φυσικά. Μάλιστα. Εγώ να πω καλή επιτυχία. Τι καλή επιτυχία, θα την έχεις αυτή βασικά σίγουρα. Καλό show να ευχηθώ. Εκεί να τα δώσεις όλα για να τα δώσουμε κι εμείς όλα. Έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ να έχεις. Και εγώ φυσικά δεν έχω παρά να... Ακούμε ήδη τραγουδία από πίσω. Δεν έχω παρά να σε αποχαιρετήσω με ακόμα ένα δικό σου κομμάτι. Μπροστά. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Γεια χαρά. Γεια.